επιτρέπουμε να κάνω τους χαιρετισμούς του χαιρετισμού, γιατί είστε πολύ και εκλεκτοί που τιμάτε σήμερα την εκδήλωση αυτή. Θα μου επιτρέψετε να σταθώ μόνο στο τιμόμενο πρόσωπο, στον συγγραφέα μας, στον Δημήτρη τον Τσιόδρα. Όχι, νομίζω ότι πρέπει να πολύ καλά το τηλεφώνημα. Γιατί λένε πως κάθε φορά στεκόμαστε στις θέσεις και νομίζουμε πως οι θέσεις κάνουν τον άνθρωπο, αλλά είναι φορές οι περισσότερες ενδεχομένως που ο άνθρωπος κάνει τη θέση. Και ο Δημήτρης ο Τσιόδρας από όποιο πόστο υπηρέτησε, είτε στον ιδιωτικό επαγγελματικό του επιστημονικό βίο, είτε στην κορυφαία θέση δίπλα στον Πρωθυπουργό μας, νομίζω ότι το έκανε με το 110% του προσδοκόμενου αποτελέσματος. Και επιτρέψτε μου να έχω και μια προσωπική και πολύ ξεκάθαρη εμπειρία πάνω σε αυτό την οποία μοιράζομαι και μαζί σας. Έτσι λοιπόν, κύριε Τσιόδρα, αγαπητέ Δημήτρη, εύχομαι καλοτάξιο το βιβλίο σου πάνω σε ένα εξαιρετικά σημαντικό διακύβευμα. Καμιά φορά την Ευρώπη την θεωρούμε ως κάτι αυτονόητο, ως ένα μεγάλο ταμείο που δίνει λεφτά, αλλά μας στριμώχνει και λίγο. Διάφορες άλλες προλαμβάνσεις που μπορεί να έχουμε. Τα τελευταία χρόνια μας έκαναν να τη γνωρίζουμε στο πραγματικό της πρόσωπο, το εύκολο και το δύσκολο, αλλά σε κάθε περίπτωση το ωφέλιμο και το σημαντικό και που αποτελεί προς τούτο και στρατηγική επιλογή της χώρας μας από τη μεταπολίτευση, από τον Εθνάρχη του Κωνσταντίνο Καραμανλή και μετά ευτυχώς μέχρι σήμερα. Για όλους αυτούς τους λόγους εύχομαι στο βιβλίο καλοτάξιο, αλλά κύριε Τσιόδρα, σε ό,τι μπορεί να φέρει το επόμενο διάστημα, να είναι και αυτό επιτυχές και μακάρι να είναι και ευρωπαϊκό. Να είστε όλοι καλά. Καλή επιτυχία και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Σπανέ. Να πω ότι έναν χαιρετισμό. Φίλοι της Χαλκίδας, αυτό μου το είπε ο κύριος Μαλιάς να το πω, δεν μόνο από τη Χαλκίδα, είναι και από την υπόλοιπη Εύβοια. Είναι ιδιαίτερη χαρά μου να βρίσκομαι σήμερα και να προλογίζω το βιβλίο Ευρωπαϊκή Ενοποίηση, περιπέτειες ενός οράματος, ενός εκλεκτού και διαπρεπούς ανθρώπου όπως ο Δημήτρης Τσιόδρας. Τον πρωτογνώρισα πριν από πολλά χρόνια, τη δεκαετία του 80, στο Πανεπιστήμιο Όντας. Στη συνέχεια ο Δημήτρης είχε μια εκλεκτή ακαδημαϊκή πορεία, σπούδασε στο Fletcher School of Law and Diplomacy, ένα από τα κορυφαία, ίσως το κορυφαίο πανεπιστήμιο σε αυτόν τον τομέα στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, και παρακολούθησε ειδικά μαθήματα για τη δημοσιογραφία στο Πανεπιστήμιο Κολούμπια. Ακολούθως για πολλά χρόνια εργάστηκε ως δημοσιογράφος και τα τελευταία 5 χρόνια το γνωρίζουμε όλοι με την ιδιότητά του ως διευθυντή του γραφείου τύπου του Πρωθυπουργού. Το βιβλίο του είναι μια ανίχνευση πάνω σε ένα πείραμα. Είναι το πείραμα το οποίο ζούμε. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ευρωπαϊκή Ενοποίηση δεν είναι κάτι το οποίο φτιάχνεται μέσα σε ένα εργαστήριο, δεν είναι κάτι το οποίο ξέρουμε από πρώτα την πορεία του, είναι κάτι το οποίο εξελίσσεται. Σε αυτό το πείραμα, πολλές φορές πειραματόζωα είμαστε εμείς οι ίδιοι. Κερδίζουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση ή και χάνουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τις επιλογές της. Θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω με ένα τελευταίο σημείο που σχετίζεται με το σήμερα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι εκκοφαντικά απούσα από την κρίση στη Μέση Ανατολή τους τελευταίους μήνες. Εκκοφαντικά απούσα, δεν υπάρχουν. Υπάρχουν ευρωπαϊκά κράτη που έχουν πάει. Η Αμερική κυρίως χειρίζεται τα ενία, αλλά η Ευρωπαϊκή Ένωση ως οντότητα δεν υπάρχει στη Μέση Ανατολή. Αυτό είναι περίεργο, διότι πριν από ακριβώς 30 χρόνια η Ευρωπαϊκή Ένωση αποφάσισε να αναπτύξει μια σειρά από θεσμούς πάνω στη λεγόμενη κοινή εξωτερική πολιτική και πολιτική άμυνας, ακριβώς για να καλύψει ένα κενό που είχαν δημιουργήσει οι πόλεμοι στην Ιουγκοσλαβία. Είχε πει τότε ο Χένρι Κίσινγκερ ότι η διαφορά μεταξύ Ευρώπης και Αμερικής είναι πως όταν στις 12 η ώρα το βράδυ φεύγει η πρώτη σφαίρα, στην Αμερική ξέρεις σε ποιον να τηλεφωνήσεις, ενώ στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν ξέρεις σε ποιον να τηλεφωνήσεις. Για να αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση έφτιαξε αυτούς τους θεσμούς και αποδεικνύεται 30 χρόνια μετά ότι οι θεσμοί αυτοί εξακολουθούν να μην λειτουργούν. Είναι ένα παράδειγμα αποτυχίας της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Ποια είναι η πιο σοβαρή αποστολή που έχει αναλάβει ως τώρα αμυντικά η Ευρωπαϊκή Ένωση?
είναι αυτό που σημαίνει κάτω στην Ερυθρά θάλασσα, όπου συμμετέχει η φρεγάτα Ύδρα. Αλλά στην πραγματικότητα η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει κατορθώσει να αρθρώσει λόγο, να υψώσει ανάστημα σε αυτό το τομέα. Αντιθέτως, είναι εξαιρετικά δυνατή στο θέμα το οικονομικό. Και εδώ είναι το μεγάλο πλεονέκτημα του βιβλίου του Δημήτρη Τσιόδρα. Αναφέρει όλη αυτή την πορεία. Ξεκινάει με τα πρώτα βήματα της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, πώς φτιάχτηκε, ποιοι ήταν οι λόγοι, πώς έπρεπε να πάψει η διαμάχη Γαλλίας-Γερμανίας, πώς προχωρήσαμε στα επόμενα στάδια, πώς η αμυντική ενοποίηση δεν προχώρησε, ενώ αντιθέτως οι προσπάθειες για κοινωνόμισμα, για οικονομικά δεδομένα προχώρησαν πάρα πολύ καλά. Εξηγεί ποια ήταν τα πλεονεκτήματα της Γερμανίας σε αυτή την πορεία. Σε μια πορεία όπου εμείς ανέμελοι, οι χώρες του Νότου, ζούσαμε από τα δάνεια, τα φτηνά δάνεια τα οποία παίρναμε ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ενώσεως και χώρα κράτος που συμμετείχε στο ευρώ, την ίδια περίοδο η Γερμανία έκανε τα βήματά της για να μπορέσει να πατήσει πάνω στις οικονομικές της δυνατότητες με μια κοινωνική συμφωνία με τα συνδικάτα από το 2003 και να μπορέσει να οδηγήσει οικονομικά την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το βιβλίο αναφέρεται ακόμη και σε προσπάθειες που έγιναν όπως το Ευρωσύνταγμα και το άδοξο τέλος του και οι διάφορες κρίσεις που περάσαμε, με πιο σημαντική την κρίση της Ελλάδος και την κρίση του Brexit. Το βιβλίο καταλήγει σε ορισμένα ερωτήματα. Ποια είναι η στρατηγική μας ως Ευρωπαϊκή Ένωση σε έναν αβέβαιο κόσμο. Κυρίες και κύριοι, ζούμε σε μια φάση πρωτοφανούς γεωπολιτικής ρευστότητας. Έχει ξεκινήσει από το 2014 αυτή η φάση. Από την εισβολή της Ρωσίας στην Κριμαία. Από τότε μέχρι σήμερα τα πράγματα έχουν εξελιχθεί προς το χειρότερο. Δηλαδή, η μεν Δύση αυτή τη στιγμή χάνει έδαφος και δεν είναι σαφές ποιος κυριαρχεί στα διεθνή πράγματα, ούτως ώστε να μπορεί να καθορίσει και τις εξελίξεις με σχετική ασφάλεια. Γι' αυτό μιλάω για πρωτοφανή γεωπολιτική ρευστότητα. Θα σας αναφέρω μόνο δύο στοιχεία. Όταν ξεκίνησε η βιομηχανική επανάσταση τον 18ο αιώνα, το 60 περίπου % του παγκόσμιου ΑΕΠ, παγκόσμιου εισοδήματος, έβγαινε σε χώρες εκτός Δύσεως. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το 80% του παγκόσμιου ΑΕΠ έβγαινε στην Ευρώπη και στην Αμερική. Από το 40% που ήμασταν το 18ο αιώνα, είχαν περάσει στο 80%. Από το 1990 και μετά που καταρρέει ο κομμουνισμός, τα πράγματα έχουν ξαναγυρίσει με ταχύτητα σε εκείνη την κατάσταση. Πλέον, το 45% του ΑΕΠ βγαίνει από τις χώρες της Δύσεως, δηλαδή την Ευρώπη και την Αμερική. Ξαναγυρίζουμε δηλαδή στα δεδομένα του 18ου αιώνα. Αντιθέτως, χώρες αναπτυσσόμενες, όπως η Κίνα, το Βιετνάμ, πλέον η Ινδία, είναι αυτές οι οποίες καταλαμβάνουν όλο και μεγαλύτερο μερίδιο. Το αβέβαιο μέλλον μας. Θα πάμε προς μια Ευρώπη η οποία θα προχωράει ενωμένη. Θα πάμε σε μια Ευρώπη πολλών ταχυτήτων. Κάποιες χώρες θα συμμετέχουν στην πρώτη ταχύτητα. Σε κάποιες άλλες χώρες θα μένουν πιο πίσω. Αυτό ήταν κάτι που το αντιμετωπίσαμε την προηγούμενη δεκαετία. Σας θυμίζω το 2015 παίχτηκε πραγματικά στο όριο, εάν θα μείνουμε θα είμαστε η πρώτη χώρα της δεύτερης ταχύτητας. Ευτυχώς το γλιτώσαμε με πολύ υψηλό κόστος, ήταν το περίφημο τρίτο μνημόνιο. Αλλά το γλιτώσαμε. Το ερώτημα όμως παραμένει πάντως στο τραπέζι. Ο Δημήτρης Τσιόδρας προσεγγίζει αυτά τα πράγματα με ένα εξαιρετικά καλογραμμένο βιβλίο, το οποίο θα μπορούσε άνετα να είναι εγχειρίδιο στα πανεπιστήμια για τον τρόπο με τον οποίο έχει προχωρήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εγώ να του ευχηθώ ενθέρμως
να του προσφέρει η ζωή και η πολιτική τη δυνατότητα να μπορέσει να εφαρμόσει αυτές τις απόψεις τις οποίες διατυπώνει μέσα στο βιβλίο του για τη συνέχεια της Ευρωπαϊκής Ενώσεως μέσα από θέσεις που θα του επιτρέψουν να έχει άμεση επιρροή στα ευρωπαϊκά πράγματα. Καλή τύχη στο βιβλίο, καλή τύχη στο Δημήτρη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στο σημείο αυτό και πριν συνεχίσουμε με το δεύτερο ομιλητή, θα ήθελα λίγο να ζητήσω από τους κατόχους δύο αυτοκινήτων τα οποία ενοχλούν με αριθμό κυκλοφορία. Εδώ και 35 χρόνια έξω από τα στήρα. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι ιδιαίτερα σήμερα που βρίσκομαι εδώ, διότι με συνδέει με αυτό το αμφιθέατρο και με αυτό την πόλη μια πολύ όμορφη ανάμνηση. Ακριβώς πριν από 5 χρόνια, εδώ ξεκίνησε η δική μου προσπάθεια με τις ευρωεκλογές του 19. Ακριβώς στο ίδιο αμφιθέατρο. Χαίρομαι όμως ιδιαίτερα που σήμερα, με αφορμή την παρουσίαση του βιβλίου του Δημήτρη Τσιόδρα, βλέπω να είναι τουλάχιστον διπλάσιος κόσμος σε σχέση με μένα. Και αυτό είναι εξαιρετικό. Ακολουθώ τη σοφή και σόφρονα βεβαίως και πολύ συνετή, αν θέλετε, πρωτοβουλία του κυρίου Περιφερειάρχη και αντιλαμβάνομαι ότι περισσότερο σε ενδιαφέρει να είμαι σύντομος και συνεπής στον χρόνο που μου έχει ορίσει και λιγότερο να προσφωνήσω τον καθένα από τις προσωπικότητες που είναι σήμερα εδώ μαζί. Κυρίες και κύριοι, η κυκλοφορία του βιβλίου του Δημήτρη Τσιόδρα, λίγες μόνο μήνες πριν από τις εκλογές των μελών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, δεν αποτελεί μόνο καλή σύμπτωση. Ένα βιβλίο γράφεται για να διαβαστεί και βεβαίως για να διαβαστεί πρέπει να αγοραστεί. Μας υποχρεώνει λοιπόν, ειδικά σε αυτή τη συγκυρία, να θυμηθούμε τη σημασία της παρουσίας στην Ευρωπαϊκή Βουλή, στο Ευρωκοινοβούλιο, εκείνων των υποψηφίων και εκείνων των πολιτικών δυνάμεων της Ελλάδος, αλλά και της υπόλοιπης Ευρώπης, που έχουν πολιτικά εστερνιστεί, υιοθετήσει και εφαρμόσει και προωθούν στην πράξη την ενοποίηση της Ευρώπης. Η Ελλάδα σήμερα, τα τελευταία χρόνια, μετέχει του σκληρού πυρήνα των χωρών που διαμορφώνουν και κυρίως που θα διαμορφώσουν το παρόν και μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης και δεν ακολουθούμε απλά ή παρακολουθούμε. Αυτό δεν είναι διόλου αυτονόητο. Ούτε καν είναι αποτέλεσμα μιας πολιτικής που οδηγείται από αυτόματο πιλότο. Οφείλεται στην πίστη, στο στόχο, σε διορατικές αποφάσεις, δύσκολες αποφάσεις και αποφασιστικές πράξεις πολιτικών ηγετών της Ελλάδος, οι οποίοι δικαιώθηκαν εν ζωή. Το σπανιότερο πράγμα στην Ελλάδα για τους πολιτικούς. Κορυφαία βεβαίως είναι η προσωπικότητα του Κωνσταντίνου Καραμανλή. Ευχαριστώ θερμά τον φίλο Δημήτρη Τσιόδρα που μου έδωσε σήμερα την ευκαιρία να είμαι εδώ με εκλεκτούς ομιλητές για την παρουσίαση του βιβλίου του «Ευρωπαϊκή Ενοποίηση, οι περιπέτειες ενός οράματος» που μας προσφέρουν οι εκδόσεις Μίνωας. Αυτό το βιβλίο έχει 4 βασικά χαρακτηριστικά. Πρώτον, της πληρότητας. Είναι όλη η ιστορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι δυσκολίες, το όραμα, η εφαρμογή. Δεύτερον, συντομία. Πληρώτης, συντομία. Τρίτον, επικαιρότητα. Και τέταρτον, της γλωσσικής υφολογικής απλότητας. Είναι γραμμένο σε γλώσσα την οποία ο καθένας αντιλαμβάνεται και καταλαβαίνει. Κυρίες και κύριοι, η μακρά και αβέβαιη πολιτική περίοδος που σηματοδοτείται από τις ευρωεκλογές του Ιουνίου, σε λιγότερο από 100 μέρες, από το αποτέλεσμα των αμερικανικών προεδρικών εκλογών της 5ης Νοεμβρίου και θα κορυφωθεί στις εκλογές για την ανάδειξη του ή της Προέδρου της Γαλλικής Δημοκρατίας το 2027, θα αποτελέσει ιστορική καμπή στην διαδικασία ενοποίησης της δικής μας Ευρώπης.
διότι αυτό είναι το ασφαλές λιμάνι της Ελλάδος και το οικονομικό-πολιτικό ασφαλές καταφύγιό μας. Τώρα, δεν είναι καθόλου νωρίς να αξιολογήσουμε σήμερα τα παθήματα και τα μαθήματα του ελληνικού παρελθόντος και βεβαίως αναφέρομαι στις τυχοδιοκτικές επιλογές του Ιουλίου 2015 και τη σημασία της ενίσχυσης των δυνάμεων εκείνων που αποτελούν τη ραχοκοκαλιά σήμερα της διαδικασίας ενοποίησης της Ευρώπης σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αποδοκιμάζοντας συνάμα εκείνες τις δυνάμεις που γκρεμίζουν και αποδομούν χωρίς να οικοδομούν, προτάσσοντας συχνά τυχοδιοκτικές επιλογές. Επιπλέον, σήμερα υπάρχουν και εδώ στην Ελλάδα δυνάμεις που είτε φανερά είτε επιτίδια στηρίζουν τις επεκτατικές θέσεις και τα κατακτητικά έργα του Κρεμλίνου. Να ξεκαθαρίσουμε λοιπόν δύο πράγματα. Πρώτον, η προσήλωση στη δική μας Ευρώπη των ανθρωπιστικών αξιών σημαίνει ότι δεν μπορούμε να ανεχθούμε να επικρατήσει η ομή βία της ρωσικής στρατιωτικής εισβολής στην Ουκρανία και η υποδοπάτηση του διεθνούς δικαίου και των θεμελιωδών αρχών που διέπουν την ευρωπαϊκή αρχιτεκτονική και τη διαδικασία ασφάλειας. Άρα, δεύτερον, δεν μπορούμε να κλείσουμε τα μάτια μας στην παραβίαση της ακεραιότητας των διεθνών συνόρων, των συνόρων που έχουν αναγνωριστεί με διεθνείς συμφωνίες και συνθήκες και της κυριαρχίας των εθνών, της εθνικής κυριαρχίας στην Ευρώπη. Γιατί? Διότι πάνω απ' όλα, ειδικά για μας στην Ελλάδα, είναι ζήτημα εθνικού συμφέροντος, αξιοπιστίας και αυτοπροστασίας μας. Προηγήθηκε ιστορικά η τουρκική εισβολή στην Κύπρο. Σήμερα εξελίσσεται η ρωσική στην Ουκρανία. Αύριο ποιος και πού. Γνωρίζουμε ότι η απειλή πολέμου και η αμφισβήτηση της εσωτερικής ολοκλήρωσης και διεθνών συνθηκών είναι πραγματική. Στην περιοχή μας αφορά. Επιπλέον, για μένα είναι ξεκάθαρο ότι μία χώρα που καταπατά το δικαίωμα της ελεύθερης δημοκρατικής έκφρασης των πολιτών της, που αρνείται την ετοιμιγορία των εκλογών, που άδικα φυλακίζει έναν εκλεγμένο δήμαρχο και καταδικάζει και τον καταδικάζει σε πολύμηνη φυλάκιση, δεν έχει θέση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ασφαλώς αναφέρομαι στην Αλβανία και στο φυλακισμένο σήμερα δήμαρχο Χιμάρας, τον κύριο Μπελέ. Κυρίες και κύριοι, αξίζει να διαβάσουμε όλοι το επίκαιρο βιβλίο του δημοσιογράφου Δημήτρη Τσιόδρα. Η ανάγκη ίδρυσης των Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο προέκυψε ασφαλώς λόγω ως αντίβαρο στον τρόπο του πολέμου, να μην ξαναζήσουμε στην Ευρώπη πόλεμο, αλλά και ως αντίβαρο στην ολοκληρωτισμό του Στάλιν. Δεκαετίες αργότερα, η μεταρρυθμιστική πολιτική και οι αλλαγές του Μιχαήλ Γκορμπατσόφ επιτάχυναν τη διαδικασία της πτώσης της καταστροφής του τείχους του Βερολίνου και την διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης. Προκάλεσε όμως η διάλυση η πτώση του Βερολίνου μια σημαντική ανισορροπία στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό οδήγησε στην ένωση των δύο Γερμανιών και ταυτόχρονα στην επιτάχυνση της διαδικασίας νομισματικής και οικονομικής ένωσης, νομισματικής ένωσης και στο ευρώ περίπου 10 χρόνια αργότερα. Πιστέψαμε ότι δεν θα οδηγούσε η Ένωση των Γερμανιών σε μια υπογερμανική ηγεμονία Ευρώπη, και αυτά τα γράφει με πολύ μεγάλη καθαρότητα και λεπτομέρεια αυτά τα τρία στάδια ο Δημήτρης ο Τσιόδρας στο βιβλίο, αλλά σε μια ευρωπαϊκή Γερμανία. Σήμερα
Και όταν λέμε σήμερα, κυριολεκτούμε σήμερα στις Βρυξέλλες. Υπάρχει συνεχώς, σκεπτόμαστε, πώς θα αντιμετωπιστεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση, προτού περιμένουμε από άλλους, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η επεκτατική πολιτική με εισβολές, με στρατιωτική εισβολή του Βλαντιμίρου Πούτιν. Πρώτος στόχος ενός διακηρυγμένου, δεν είναι εικασία, είναι διακηρυγμένου επεκτακτικού σχεδίου, είναι η Ουκρανία. Η επιτάχυση της διαδικασίας για μια κοινή πολιτική άμυνας της Ευρώπης και η ενίσχυση και ευάθυνση της ευρωπαϊκής πολιτικής ασφάλειας επηρεάζονται κυρίως σήμερα τη ρωσική απειλή, όμως πρέπει να είμαστε δίκαιοι, θα επηρεαστούν σε πολύ μεγάλο βαθμό και αποτέλεσμα των αμερικανικών εκλογών της 5ης Νοεμβρίου. Άρα, όσο υπάρχει ακόμα χρόνος και δεν υπάρχει πολύς, εναπόκειται σε εμάς, τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να λυθούμε τι πρέπει να γίνει. Ευχαριστώ πολύ τον Δημήτρη Τσιόδρα για το θαυμάσιο βιβλίο του και του εύχομαι θερμά καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε τον κύριο Μαλιά και συνεχίζουμε με τον διεθνολόγο, τον κύριο Αλέξανδρο Δεσποτόπουλο. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Θα σας δώσω μια αποκλειστική είδηση, αλλά θέλω να μείνει μεταξύ μας. Έχω από πολύ καλές πηγές Μαξίμου πληροφορίες ότι κάποιος από εδώ μπορεί να είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής. Και αυτός δεν ασχολείται πρώτη φορά με την Ευρώπη. Θα σας πω καταρχάς ότι αυτό που παρουσιάζεται σήμερα είναι το δεύτερο βιβλίο του για την Ευρώπη. Το πρώτο έχει γραφτεί αρκετά χρόνια πίσω. Και έχει μεγάλη σημασία τι αποφασίζουμε κάθε φορά όταν πηγαίνουμε στις κάλπες των ευρωεκλογών. Ξέρετε, δεν είναι τυχαίο ότι ακούσαμε από τους προηγούμενους ομιλητές να είναι ψηλά στην ατζέντα το θέμα της ασφάλειας της Ευρώπης και της άμυνας. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δεν μπορώ να θυμηθώ πολλές αντίστοιχες περιόδους που ο πλανήτης είχε τόσες πολλές ανοιχτές συγκρούσεις. Χοντρικά, αν πάρουμε το ημικύκλιο νοητά που περικυκλώνει τη χώρα μας, έχουμε περίπου 27 ενεργές εστίες, άλλες σε μεγάλη ένταση, άλλες σε μικρότερη, ξεκινώντας από την Ουκρανία και τον Ναγκόρνο Καραμπάχ, φτάνοντας στην Ιεμένη, στην λωρίδα της Γάζας, και εμείς είμαστε στο επίκεντρο. Και όχι μόνο αυτό, έχουμε δεξιά μας και έναν γείτονα, θα πω πολύ κομψά, δύσκολο, αναθεωρητικό. Άρα είναι μεγάλη σημασία για μας να προωθήσουμε το θέμα της ενοποίησης στον τομέα της άμυνας. Και έχει δημιουργηθεί μια ιστορική ευκαιρία για να γίνει αυτό. Και η ευκαιρία αυτή είναι ότι η Ανατολική Ευρώπη είναι πολύ ευαισθητοποιημένη στο θέμα αυτό λόγω της Ρωσίας. Είναι πολύ καλή δηλαδή η στιγμή. Σήμερα, για παράδειγμα, γίνεται σύνοδος κορυφής. Συζητάμε για άλλη μια φορά για το περίφημο ευρωομόλογο άμυνας. Έχει συσταθεί ένα αμυντικό ταμείο, όμως το οποίο δεν έχει πολλά χρήματα. Έχει 7 δις για 7 χρόνια. Γενικώς όλη αυτή η κουβέντα που γίνεται είναι πολύ σημαντική και το μεγαλύτερο μέρος της κουβέντας αυτής, αύριο μεθαύριο, πού θα γίνει? Στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Και θα γίνει εκεί όπου γίνεται συζήτηση για περίπου 70% των νομοθετημάτων που ψηφίζονται στην Ελλάδα. Διότι το 70% περίπου των νόμων που ψηφίζονται στην Ελλάδα έμεσα ή άμεσα σχετίζονται με υποχρεώσεις που έχουν δημιουργηθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα έχουμε δύο επιλογές. Μία επιλογή είναι να πάμε και να διεκδικήσουμε, μία άλλη επιλογή είναι να στέλνουμε ανθρώπους και να γράφουν εναντίον της χώρας μας διάφορες εξυπνάδες και να τις πηγαίνουν προς ψήφιση στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Είναι και αυτό μια λογική, είναι και αυτό μια προσέγγιση. Εγώ δεν πάω να τη δεχτώ. Τώρα, κλείνοντας, δεν θέλω να σας κουράσω πολύ. Θέλω να δώσω χρόνο και στην επόμενη ομιλήτρια και
θέλω να δώσουμε και κυρίως στον κύριο Τσιόδρα. Η Ευρώπη έχει πετύχει κάτι πολύ σημαντικό. Έχουμε 7 δεκαετίες ειρήνη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στα κράτη-μέλη της, όχι σε όλη την Ευρώπη, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Απ' την άλλη όμως η Ευρώπη έχει πολύ σημαντικά εμφανή σημάδια παρακμής. Άκουσα τον κύριο Συρίγο, πολύ ορθά αναφέρθηκε στο ΑΕΠ. Μιλώντας για την άμυνα, μιλώντας για τις νέες τεχνολογίες για παράδειγμα, θυμόμαστε όλοι, ή τέλος πάντων κάποιοι που είμαστε από μια ηλικία και πάνω, ότι η κινητή τηλεφωνία ξεκίνησε στην Ευρώπη. Τα πρώτα κινητά τηλέφωνα ήταν ευρωπαϊκά. Σήμερα στην αίθουσα εδώ, πολύ δύσκολα, μάλλον όχι, δεν θα βρούμε έξυπνη συσκευή που να είναι τεχνολογίας ευρωπαϊκής. Η ΔΕ Ευρώπη έφτασε σε σημείο να πρέπει να αποφασίσει αν θα αγοράσει το 5G από τους Αμερικανούς ή από τους Κινέζους. Αυτό είναι χαρακτηριστικό των δυσκολιών που αντιμετωπίζει η Ευρώπη. Μπορεί μια μικρή χώρα σαν την Ελλάδα να συμβάλλει ώστε αυτό να αλλάξει? Απολύτως. Το έχει δείξει η ιστορία. Από τα πολύ πρόσφατα, το ταμείο που έγινε με ελληνική πρωτοβουλία για την αντιμετώπιση του κορονοϊού, μέχρι παλιότερα, να θυμίσουμε ότι τα πρώτα ευρωπαϊκά προγράμματα, τα λεγόμενα ΜΟ, ήρθαν κατά απέτηση της τότε ελληνικής κυβέρνησης. Όποια και αν ήταν αυτή, εδώ δεν μιλάμε κομματικά, μιλάμε ελεύθερα. Άρα, είναι πολύ σημαντικές αυτές οι εκλογές. Το θέμα της ασφάλειας είναι πολύ σημαντικό και είναι πολύ σημαντικό πώς θα πάμε στην κάλπη. Άρα λοιπόν θα κλείσουμε με 2 συμφωνίες. Η μία συμφωνία είναι παρουσίαση βιβλίου, είναι σήμερα, φεύγοντας να πάρετε ένα βιβλίο. Η δεύτερη συμφωνία νομίζω είναι εύκολη. Όχι, δεν θα ψηφίσετε μόνο τον Δημήτρη για τις ευρωεκλογές. Χρεωνόμαστε όλους και από 10 φίλους στη Χαλκίδα. Είμαστε σύμφωνοι? Άμα είμαστε σύμφωνοι, νομίζω τώρα μπορώ να καθίσω. Και νομίζω μετά τις 2 συμφωνίες, αφού κλείσαμε, σωστά, θα συμφωνήσουν και οι φίλοι από το ακροατήριο. Λοιπόν, μπορούμε να συνεχίσουμε με την διδάκτορα του Πανεπιστημίου, την Ασπασία την Αλιγιζάκη, δικηγόρο, μέλος της ΕΔΙΠ και καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Πειραιά. Θα μου επιτρέψετε να σας προσπονήσω με τον τρόπο με τον οποίο μας αποκαλούσε όταν έμπαινε στο αμφιθέατρο ένας αγαπημένος μου καθηγητής. Με ενέπνευσε ώστε και εγώ να επιλέξω σε επάγγελμα μετά τη διδασκαλία και δει στην Τριτοβάθμια. Ο Γιώργος Παπενιώτης, λοιπόν, μπαίνοντας στο αμφιθέατρο, μας έλεγε «Φίλες και φίλοι». Και είναι όντως η πιο αγαπητή προσπόνηση, διότι εκ του φιλέο σημαίνει αγαπώ και δεν υπάρχει πιο ισχυρό συναίσθημα από αυτό. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, θα μου επιτρέψετε να σας παρασύρω σε μια πολύ συγκινητική ιστορία για την Ευρώπη μας, που έχει άμεση σχέση με αυτό που εμείς κάνουμε σήμερα εδώ και αυτό που έχει κάνει και τις προηγούμενες μέρες ο αγαπητός κύριος Τσιόδρας. Αυτή η ιστορία γυρίζει πίσω στη δεκαετία του 1980, όπου ένας οραματιστής, μαζί με άλλους συντρόφους από το Ευρωκοινοβούλιο, ο Αλτιέρο Σπινέλη, πήγαινε σε ένα ρεστοράν στο Στρασβούργο, το οποίο λεγόταν Crocodile, εξού και το Crocodile Club. Πανάκριβο. Αλλά πολύ ενδιαφέρον όμως. Και εκεί συζητούσαν για το μέλλον της Ευρώπης. Και μέσα από τις συζητήσεις, οι οποίες ήταν πολύ ρομαντικές, όπως είπα πριν, με ανθρώπους λίγους αλλά οραματιστές, σκόπευαν να προχωρήσουν σε αυτή την προσπάθεια που είχε ξεκινήσει με τα πολεμικά και την οποία μας περιγράφει πάρα πολύ όμορφα ο συγγραφέας. Και οραματίστηκαν λοιπόν μία πλήρως ενοποιημένη Ευρώπη και ένα σύνταγμα, το οποίο όμως τελικά δεν έγινε πραγματικότητα. Δεν έγινε πραγματικότητα γιατί ιδρυτικά μέλη, όπως η Γαλλία και η Ολλανδία, το καταψήφισαν. Και ήταν οξύμορο, γιατί σε αυτή την προσπάθεια της συνταγματικής συνθήκης
ηγήθηκε ένας Γάλλος, ο Ντεστέν, και η Γαλλία τότε με την ηγεσία της προανήγγειλε, όπως πολύ ωραία μας καταθέτει ο αγαπητός κύριος Τσιόδρας. Ηγήθηκε λοιπόν αυτού του δημοψηφίσματος, το ανακοίνωσε λοιπόν η γαλλική ηγεσία την ημέρα της Γαλλικής Επαναστάσεως, 14 Ιουλίου. Δεν το ήξερα, πραγματικά. Το διάβασα, ήταν πολύ ενδιαφέρον. Και παρόλο λοιπόν που ανακοινώθηκε σε μια τόσο εμβληματική ημέρα, οι Γάλλοι το καταψήφισαν. Και εκεί να βάλισε το όραμα. Δυστυχώς. Και έτσι ο διεθνής οργανισμός που είχε γεννήσει πολλές ελπίδες για αυτή την αιώνια ειρήνη του Εμμανουέλ Καντ, που θα ερχόταν μέσα από μια κοινότητα χωρίς σύνορα, τελικά δεν πήρε σάρκα και οστά. Αλλά εμείς ελπίζουμε ακόμη. Προσωπικά ελπίζω, γιατί θα χάσουμε το διδακτικό αντικείμενο, αλλά νομίζω ότι πρέπει να ελπίζουμε, γιατί δεν υπάρχει χειρότερη συνθήκη από τον πόλεμο. Και πράγματι, η ευρωπαϊκή ενοποίηση, παρόλο που ξεκίνησε ως οικονομική ενοποίηση, είχε στόχο την βαθύτερη πολιτική ένωση, την οποία ακόμη δεν έχουμε ξεχάσει και δεν θα πρέπει να έχουμε ξεχάσει. Και ομολογώ ότι παρόλο που εγώ διδάσκω το μάθημα της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης, τόσο εύληπτο, τόσο επαρκές επιστημονικό σύγγραμμα σαν και αυτό δεν έχω διαβάσει. Το διαβάζεις απνευστή, μέσα σε λίγες ώρες. Γιατί ο λόγος, όπως πολύ σωστά υπόθηκε, είναι κατανοητός για τον έφηβο γιο μου, αλλά και για τον φοιτητή και για τον μεγαλύτερης ηλικίας, ο οποίος θα έχει ζήσει κιόλας. Αλλά καταδέχεται τόσο όμορφα και τόσο συναρπαστικά από έναν άνθρωπο ο οποίος είναι σαφές ότι έχει μια διεπιστημονικότητα. Θα σας πω γιατί πρέπει να διαβάσετε αυτό το βιβλίο. Γιατί είναι ιστορία. Είναι ιστορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Καταγεγραμμένη από έναν ιστορικό επιστήμονα. Βέβαια, νομίζω ότι σας βοηθάει η δημοσιογραφική ιδιότητα, κύριε Τσιόδρα, γιατί κατατίθενται τα γεγονότα και κατατίθενται αντικειμενικά, όπως δίδαξε ο Θουκυδίδης, χωρίς το υποκειμενικό σχόλιο που θα αλλίωνε την οντότητά τους. Ακριβώς όπως έγιναν. Και ταυτόχρονα με έναν λιτό συναρπαστικό λόγο και επίσης με στοιχεία άλλων επιστημονικών κλάδων. Γι' αυτό με εντυπωσίασε. Δεν έχουμε μόνο ιστορία εδώ. Έχουμε πολιτική οικονομία. Περιγράφεται το φαινόμενο της νομισματικής ένωσης και η περιπέτεια, η Οδύσσια, ακριβώς όπως έγινε. Έχουμε διεθνείς σχέσεις. Έχουμε αυτά τα ερωτήματα και αυτές τις διανέξεις ανάμεσα στους ακαδημαϊκούς των διεθνών σχέσεων. Είχε πει τότε με τα νησιά Φόκλαντ ο Μισχάιμερ ότι οι διεθνείς οργανισμοί, το έλεγε ειδικά για την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι έσωθεν κατευθυνόμενοι οργανισμοί. Είναι οργανισμοί που κατευθύνονται εκ των έσω από τον ισχυρό. Και αυτό εδώ το αναλύει ο κύριος Τσιόδρας με έναν πολύ ιδιαίτερο και εύληπτο τρόπο, γιατί διερωτάται και τελικά απαντά. Έχουμε μία Ευρωπαϊκή Γερμανία ή μία Ευρωπαϊκή Ένωση της Γερμανίας. Ξέρετε, όταν συνέβη ο πόλεμος στην καρδιά της Ευρώπης, όταν εισέβαλαν οι Ρώσοι στην Ουκρανία και είχε προηγηθεί
θετική βέβαια η χαλιναγώγηση των ενεργειακών ροών από τον Πούτιν, που σε εμάς που διδάσκουμε διεθνείς σχέσεις, έδειχνε ότι κάτι είχε στο μυαλό του ενδεχομένως ήδη από το καλοκαίρι. Εγώ, επειδή είχα μελετήσει το φαινόμενο το ενεργειακό, έλεγα ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν θα αντέξει, ξέρετε γιατί. Γιατί το καμπανάκι για την ενεργειακή κρίση και την ενεργειακή εξάρτηση των Ευρωπαίων από τους Ρώσους και δι' από την Gazprom είχε ξεκινήσει από δύο κρίσεις με την Ουκρανία, το 2006 και το 2009. Και από το 2006 προσπαθούσαν οι Ευρωπαίοι μέσα από το θεσμικό τους πλαίσιο να απεξαρτηθούν από τους Ρώσους, αλλά δεν μπορούσαν να μιλήσουν με μια φωνή. Ενδεχομένως γιατί οι ισχυροί της Ευρώπης, και για να τα λέω τα πράγματα όπως έχουν, οι Γερμανοί ήταν περισσότερο εξαρτημένοι και δεν είχαν, αν θέλετε, τις αντοχές να απεξαρτηθούν πιο γρήγορα. Εγώ λοιπόν φοβόμουν κατά την έναρξη του πολέμου ότι οι Ευρωπαίοι δεν θα μπορέσουν να μιλήσουν με μια φωνή, γιατί δεν το είχαν κάνει 15 χρόνια. Από το 6. Και όμως, μίλησαν με μια φωνή. Και σήμερα από το 45% της εξάρτησης έχουν φτάσει στο 12% και στο 13%. Γιατί μίλησαν ταχύτατα, με μια φωνή, ενώ είχαν διαφορετικά συμφέροντα ως προς το ενεργειακό. Η εξάρτηση, αν δείτε τα στατιστικά, έχει πέσει στο 12-13% από τους ρωσικούς ενεργειακούς πόρους. Το 12-13% και ήταν στο 45-50%. Τα καταφέραμε. Ναι, είναι αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως πολύ σωστά τίθεται με αυτό το σύγγραμμα, ένας sui generis διεθνής οργανισμός, ένας ιδιότυπος διεθνής οργανισμός. Δεν είναι η Ομοσπονδία που ήθελαν ο Σπινέλη και η συντροφή του. Δεν είναι όμως και διεθνής οργανισμός όπως όλοι οι υπόλοιποι. Είναι κάτι ιδιότυπο. Και ναι, κατά τη γνώμη μου, μπορεί σαφέστατα να προχωρήσει ακόμη περισσότερο και να μας δώσει την ελπίδα αυτής της διεθνούς παγκόσμιας ειρήνης που όντως μπορεί να επιτευχθεί, αλλά δεν θα επιτευχθεί όταν η συζήτηση γίνεται και σταματάει στο ζήτημα της εθνικής κυριαρχίας. Και το διάβασα αυτό, κύριε Τσιόδρα, και έχετε απόλυτο δίκιο. Εκεί σταματάει. Το έχετε γράψει. Η συζήτηση για την ενοποίηση σταματάει μόλις ακουμπάει τον πυρήνα της εθνικής κυριαρχίας. Δεν λέω, είναι λογικό. Είναι λογικό το κάθε κράτος να ενδιαφέρεται για την εθνική του κυριαρχία. Και είναι δύσκολο, πραγματικά πολύ δύσκολο, κάποιους τομείς που αγγίζουν αυτό τον πυρήνα, να τους αφήσουμε ως έθνη από τα χέρια μας. Εκεί λοιπόν σταματάει. Αλλά όταν όμως καταλάβουμε ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία για την παγκόσμια ειρήνη να βαθύνει αυτό το συναρπαστικό ενοποιητικό επιχείρημα, μπορεί να γίνει και αυτό το οποίο, όπως πολύ ωραία και δεν το ήξερα πραγματικά και σας ευχαριστώ, είπε ο Ουγκό τόσα χρόνια πριν, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Ευρώπης, το γράφετε, θέλω να το διαβάσω. Θα έρθει μια μέρα που όλα τα έθνη της Υπήρου μας θα σχηματίσουν μια ευρωπαϊκή αδελφότητα, που οι Ηνωμένες Πολιτείες της Ευρώπης, πρόσωπο με πρόσωπο, θα απλώνουν το χέρι τους απέναντι στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Όλα όμως, αυτό είναι στην αρχή. Και ξέρετε πώς τελειώνει. Τελειώνει αυτό το υπέροχο σύγγραμμα
με το ότι το έργο της ενοποίησης δεν είναι υπόθεση μόνο των πολιτικών ηγεσιών. Είναι υπόθεση της κοινωνίας των πολιτών. Είναι υπόθεση δική μας. Είναι υπόθεση των ανθρώπων. Και οι άνθρωποι άνω φρόσκουν, κοιτούν ψηλά και έχουν υψηλά οράματα. Και είναι μεγάλο και υψηλό το όραμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και πρέπει να του δώσουμε την ευκαιρία, αλλά πρέπει να βάλουμε και στο Κοινοβούλιο ανθρώπους με γνώση, που αξίζουν και μπορούν να γίνουν σαν τον Αλτιέρο Σπινέλη. Άρα, όταν θα πάμε να ψηφίσουμε, θα πρέπει να ψηφίσουμε ανθρώπους με γνώση, όπως ο Δημήτρης Τσιόκας. Να είστε όλοι καλά. Και νομίζω ότι όλα αυτά τα ωραία τα οποία μας επεσήμανε και η κυρία Λυκισάκη, ήρθε η ώρα να ακούσουμε έτσι διεπίσημων χιλέων όλο αυτό το ταξίδι μέσα από τις σελίδες του βιβλίου από τον συγγραφέα, τον Δημήτρη τον Τσιόκα. Θα ξεκινήσουμε ευχαριστίες στον Περιφερειάρχη, τον κύριο Σπανό, στους βουλευτές που με τιμούν με την παρουσία τους, στους δημάρχους, σε όλους εσάς που ξοδεύετε το απόγευμά σας για να είστε σήμερα εδώ και να μας ακούσετε. Και βεβαίως στους φίλους που μίλησαν για το βιβλίο. Στον Άγγελο Σελίδο, στον Αλέξανδρο Μελιά, στην Έφη, Δίνη, στον Αλέξανδρο Δεσποτόπουλο, στην κυρία Αλεξάκη. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ για τα πολλά καλά λόγια που είπατε. Νομίζω κάπως υπερβολικά, αλλά τα δέχομαι. Θέλω να πάμε κάποιες δεκαετίες πίσω. Τονίστηκαν διάφορες πλευρές σημερινή συζήτηση σχετικά με την ευρωπαϊκή ενοποίηση. Και πολύ σωστά τονίστηκαν και πάρα πολλά αρνητικά που υπάρχουν στην Ευρώπη και δεν θα μπορούσε να γίνει αλλιώς. Άλλωστε, αν κουβεντιάσουμε, κατηδίαν ο καθένας μας έχει ειδικούς λόγους να μην είναι ικανοποιημένος από τη σημερινή Ευρώπη. Άλλος γιατί δεν αφεντράζεται τους πολίτες, άλλος γιατί οι επιδοτήσεις που δίνει δεν είναι αυτές που πρέπει, άλλος γιατί το ταμείο για την αντιμετώπιση των φυσικών καταστροφών είναι πολύ μικρό, άλλος γιατί δεν μας στηρίζει όπως θα έπρεπε στην αντιπαλότητα που έχουμε με την Τουρκία. Υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι να είμαστε δυσαρεστημένοι σε κάποιες πλευρές με την Ευρώπη. Αλλά πάμε λοιπόν σε αυτές τις δεκαετίες πίσω και ας ξεκινήσουμε από την δεκαετία του 50, όταν τέθηκε μπροστά η ιδέα της ευρωπαϊκής ενοποίησης. Τέθηκε μπροστά ενώ συζητιόταν κατά καιρούς και επανερχόταν στο προσκήνιο υπό το βάρος δύο συναισθημάτων. Φρίκη για το τι είχε συμβεί πριν, μόλις 6 χρόνια πριν είχε τελειώσει ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, εκατομμύρια νεκροί, πόλεις κατεστραμμένες, δεν ήθελε κανείς να ακούσει για πόλεμο. Και το ερώτημα που υπήρχε, άλλωστε είχε προηγηθεί και ένας πριν από κάποιες δεκαετίες. Οπότε το κυρίαρχο ερώτημα ποιο ήταν, πώς αυτό δεν θα ξανασυμβεί. Ποιες ήταν οι δυνάμεις οι οποίες συγκρούονταν όλους αυτούς τους αιώνες? Ήταν κυρίως Γαλλία-Γερμανία. Άρα η ιστορία ήταν πώς θα βάλουμε αυτούς στο τραπέζι και να δούμε πώς μπορούν με κάποιο τρόπο να προχωρήσουν μαζί. Και πέρα από τη φρίκη υπήρχε ένα άλλο συναίσθημα, το οποίο επίσης λειτουργούσε προωθητικά. Και αυτό το συναίσθημα ήταν ο φόβος. Ο φόβος για τι πράγμα? Για το ότι η μισή Ευρώπη βρισκόταν υπό σοβιετική κυριαρχία. Άρα, όπως είπε ο Σπάρ, ο πραγματικός πατέρας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αναφερθήκαμε στον Σπινέλη, στον Σουμάν, σε όλους αυτούς του μόνα. Ο Σπάρ λέει ο πραγματικός πατέρας της Ευρωπαϊκής Ενοποίησης είναι ο Στάλιν. Γιατί ο φόβος ότι μπορεί να επεκταθεί ανάγκασε τους Ευρωπαίους να έρθουν πιο κοντά και να δουν το πώς μπορούν να τα αποφύγουν. Και επειδή βεβαίως από τότε ξεκίνησε η συζήτηση για την
αμυντική ενοποίηση της Ευρώπης, το ερώτημα σκόντευτε στο τι θα κάνουμε με τους Γερμανούς. Θα τους εξοπλίσουμε ξανά, 6 χρόνια μετά τον πόλεμο, θα δούμε δηλαδή ξανά γερμανικές μεραρχίες οπλισμένες όπως τις είχαμε ζήσει στο προηγούμενο διάστημα. Όχι. Και γι' αυτό ναυάγησε και το πρώτο σχέδιο, το σχέδιο Πλεβέν, σχετικά με την αμυντική ενοποίηση. Αφήσαμε λοιπόν την ευρωπαϊκή ασφάλεια στους Αμερικάνους. Γίναμε, όπως λέει μια συγκεκριμένη φράση, καταναλωτές ασφάλειας. Το αφήσαμε στους Αμερικάνους, οι οποίοι κυριαρχούσαν στα πάντα. Αντίπαλος βεβαίως ήταν η Σοβιετική Ένωση, ένας διπολικός κόσμος ουσιαστικά, όπου ήξερες περίπου μέχρι που κινείσαι και μέχρι που πας. Προχώρησαν τα πράγματα, η κοινότητα άνθρακα και χάλιβα με τα 6 κράτη έφτασε σήμερα να είναι 27 κράτη. Μετά την αποχώρηση και της Βρετανίας. Και παρά τα προβλήματα που έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι πολλοί αυτοί οι οποίοι χτυπούν την πόρτα. Από τα Δυτικά Βαλκάνια μέχρι την Ανατολική Ευρώπη. Θέλουν να γίνουν μέρη στο πλάνο. Παρά τα προβλήματα, εξακολουθεί η Ευρώπη να είναι το καλύτερο μέρος για να σε κάνει. Δεν είναι ούτε οι Ηνωμένες Πολιτείες με το ατομικιστικό μοντέλο, όπου αν δεν έχεις χρήματα και αν δεν μπορείς να τα απεξέλθεις στις δυσκολίες, τότε πας χαμένος, ούτε βεβαίως το αυταρχικό ασιατικό μοντέλο. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι μας ικανοποιεί αυτό το οποίο έχουμε. Υπόθηκε πάρα πολύ έντονα πριν και νομίζω ότι είναι σωστό, ότι όλη η πορεία, και αυτό προσπαθώ να περιγράψω στο βιβλίο, είναι μια πορεία προς την ενοποίηση μέσα από μια πορεία εθνικών ανταγωνισμών και εθνικών συγκρούσεων. Και για να γίνει οποιοδήποτε βήμα έπρεπε να υπάρχει πάντα μια συμφωνία Γαλλίας-Γερμανίας. Δεν υπήρχε κανένα βήμα στο οποίο οι δύο χώρες να μην ήταν σύμφωνες. Να ξεκινήσω με το ευρώ. Η συζήτηση για το κοινό νόμισμα είχε ξεκινήσει από τη δεκαετία του 60. Υπήρχαν δύο σχολές. Η γερμανική που έλεγε ότι θα πρέπει να υπάρχει ενοποίηση των οικονομιών περισσότερο για να προχωρήσουμε σε κοινό νόμισμα, και η γαλλική σχολή που έλεγε ότι το νόμισμα θα χρησιμοποιείται ως όχημα προκειμένου να υπάρχει μια σύγκληση των οικονομιών. Γινόταν συζήτηση, είχαν πει διάφορα σχέδια στο σιρτάρι, μέχρι που τι έγινε, κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση και τέθηκε το μεγάλο ερώτημα. Επιτρέπουμε την επανένωση Γερμανίας, ή μήπως οι Γερμανοί ενωμένοι πια και ισχυροί στο